Τα Πριγκιπόνισσα ή Πριγκιπονίσια είναι σύμπλεγμα 4 μεγάλων νησιών, Πρώτη, Αντιγόνη, Πρίγκιπος, Χάλκη και 5 μικρότερων, της Πίτας, του Αντιρόβηθου, του Νιάνδρου, της Οξιάς και της Πλάτης στη θάλασσα του Μαρμαρά στο Βόσπορο. Είναι αντάξια του ονόματός τους, πρώτα η Πρώτη, μετά η Αντιγόνη, ακολουθεί η Πρίγκιπος και τέλος η Χάλκη. Σε όλα αυτά τα πανέμορφα νησιά, οι Έλληνες είχαν τα θέρετρά τους με τα ιδιωτικά τους δάση και τους ιδιόκτητους δρόμους τους. Χαρακτηριστικά τέτοια σπίτια επαύλης ήταν των οικογενειών Φωτιάδη, Σεϊμύρη, Σαπουτζάκη, του εθνικού ευεργέτη Γεωργίου Ζαρίφη, του Ράλη, του Τσαούσογλου, του Ηλιάσκου που φιλοξένησε και τον Ελευθέριο Βενιζέλο, του Σγουρδαίου και άλλων πολλών. Ένας επίγειος παράδεισος. Ένας τόπος με ελληνικές εκκλησίες και μονές που φιλοξενούν λείψανα Αγίων όπως του Προδρόμου, δωρεά αυτοκρατόρων όπως του Ιουστινιανού σε εκείνα τα νησιά. Σε ένα από αυτά τα νησιά, στη Χάλκη, υπάρχει η οικουμενικά γνωστή θεολογική σχολή με το ναό της Αγίας Τριάδας, η οποία έκλεισε το 1971 με τουρκικές πιέσεις, μια και τη θέλουν κρατικοποιημένη, ενώ η ελληνική πολιτεία επιθυμεί τη δίκησή της κάτω από τη σκέπη του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Η σχολή έκλεισε μέσα σε κλίμα μυσαλλόδοξο στα πλαίσια των διωγμών των Ελλήνων το 1956, το 1964 και το 1972 με την κατηγορία της κατασκοπίας των Ελλήνων εναντίον της Τουρκίας. Η ελληνική πολιτεία πασχίζει μαζί με την Εκκλησία για την επαναλειτουργία της που θα σημάνει την αναγέννηση των γραμμάτων, ειδικά των ανθρωπιστικών.